Ο πρωταθλητής Σκωτίας Γιώργος Γιακουμάκης βρέθηκε σήμερα στο Ατσαλένιο και στο γήπεδο της ομάδας που τον ανέδειξε, τον ΠΟΑ, για να δώσει το παρόν στο scouting camp που διοργανώνει η ομάδα του προσφυγικού προαστίου και να μιλήσει στα παιδιά. Πρώτα δεν υπήρχαν τόσα camp και τόσες ευκαιρίες όπως έχετε εσείς αυτή τη στιγμή. Εγώ έπρεπε να το πάω βήμα-βήμα, σιγά-σιγά. Εγώ ήμουν στην ΠΟΑ από πολύ μικρός, από 4 χρονών, από μωρό. Οπότε ανέβαινα σιγά-σιγά στον Κεραυνό, στην πρώτη ομάδα και μετά πήγα στον Πλατανιά, τον Πλατανιά στην ΑΕΚ. Πήγαινα βήμα-βήμα, δεν υπήρχε το camp για να μπορέσω να φύγω πιο γρήγορα και πιο άμεσα κάπου. Και γενικότερα στο εξωτερικό, όταν έφυγα, ήμουν αρκετά μεγάλος. Δηλαδή πήγα 25-26 χρόνια. 27-28 μπορεί να φύγεις για να παίξεις ποδόσφαιρο. Και υπάρχουν και πολλά παραδείγματα. Πολλοί ποδοσφαιριστές έχουν παίξει, έχουν γίνει επαγγελματίες σε μεγάλη ηλικία και μετά έκαναν μια πολύ μεγάλη καριέρα για τα υπόλοιπα χρόνια που έπαιξαν ποδόσφαιρο. Τα όνειρα τελειώνουν ποτέ, προφανώς. Ποτέ. Οπότε όσο ονειρεύεσαι και όσο ελπίζεις. Με δουλειά πολύ προφανώς και κάτω το κεφάλι. Κάτω το κεφάλι, γιατί καμιά φορά το να πετύχεις ένα-δύο πράγματα σε κάνω να νομίζεις ότι κατέκτησες τον κόσμο, αλλά αμέσως εκεί έρχεται η κατραβακιά που λέμε και να θεωρείς πολλά πράγματα, οπότε πρέπει να όσο πετυχαίνεις να δουλεύεις ακόμα περισσότερο. Καταρχάς, παιδιά, δεν πρέπει να έχετε στο μυαλό σας μόνο να γίνετε επαγγελματίες. Πρέπει να το χαίρεστε, προφανώς, γιατί όσο το χαίρεσαι, βελτιώνεσαι. Όσο το χαίρεσαι, μπορείς να κάνεις αυτά που μπορείς να βγάλεις στο γήπεδο αυτά που μπορείς να κάνεις. Όσο το αγαπάς αυτό που κάνεις, θέλω να σου πω ότι μπορείς να πετύχεις. Πρώτα απ' όλα πρέπει να μάθεις να το χαίρεσαι, γιατί είναι ένα άθλημα, είναι ένα χόμπι. Είναι κάτι το οποίο μας άρεσε από μωρά να παίζουμε και γι' αυτό συνεχίζουμε και παίζουμε. Ξεκινήσαμε να παίζουμε όλοι στον δρόμο, στη γειτονιά. Ήρθαμε σε μια ακαδημία, προχωρήσαμε, πήγαμε σε μια πρώτη ομάδα. Όλα τα βήματα έγιναν σταθερά.